Ναι. Θεοδόρα μου, καλημέρα. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά και καλή εβδομάδα. 95,2 άθες DJ. Ο Μιχάλης Τσαουσόπουλος από το ραδιόφωνο. Τι κάνεις, Θεοδόρα μου? Ευχαριστώ, μια χαρά. Πώς πάμε, σε καλά, πώς πέρασε το Πάσχα? Τέλεια. Τέλεια. Πού είχες πάει κάπου ή έμενες εδώ στην Αθήνα? Κύπρο. Πήγες για Κύπρο και επέστρεψες? Ναι, ναι. Για 3 μέρες. Άμα, είσαι από την Τζιμπρόν? Όχι, όχι. Δεν είσαι Τζιμπρέαν. Ωραία, τέλεια. Ήσουν μαζί με τον Δημήτρη ή μόνοι σου? Πώς πήγες, τι έκανατε εκεί? Μαζί με τον Δημήτρη. Αχ, πέρασα τα καλά. Τέλεια. Μπράβο, μπράβο, Θεοδόρα. Πόσο καιρό τον ξέρεις τον Δημήτρη? 2 χρόνια. Ωραία. Είναι δεσμός, δηλαδή, αν καταλαβαίνω καλά, Θεοδόρα. Ναι, ναι. Λοιπόν, Θεοδόρα μου, τι να κάνω. Είμαι εγώ, έπεσε ο κλήρος σε μένα. Εκ μέρους του Δημήτρη και για τον Δημήτρη βεβαίως, θέλουμε να σου πούμε ότι θέλουμε να σε παντρευτούμε. Είναι πρόταση γάμου κανονικότατη και μας ακούει όλη η Ελλάδα. Και περιμένουμε από σένα να μας πεις. Λέω ναι. Α, μπράβο! Μπράβο, με το καλό! Μπράβο! Τέλεια! Πρόταση γάμου λοιπόν από τον Δημήτρη για την Θεοδόρα. Η Θεοδόρα είπε ναι. Ναι, δεν είπες. Τον φιλώ πάρα πολύ. Okay. Και τον αγαπά πάρα πολύ. Εντάξει, darling, τι ωραία, τι ωραία. Είχα καιρό να κάνω πρώτα σιγά μου και μάλιστα την έκανα τώρα που μετά από τις διακοπές και ήμουν και ντεφορμέ. Παρ' όλα αυτά. Θεοδόρα, μου ήσουν έτοιμη από χρόνια, μείνε στη γραμμή για να σου ευχηθούμε περαιτέρω. Μείνε εκεί, μείνε εκεί. Καλημέρα, καλημέρα. Όταν ο Κρίστοφερ συνάντησε την Φέη σε ένα πάρτι και την ερωτεύτηκε, ούτε που μπορούσε να φανταστεί ότι εκείνη ήταν ο πρώην κολλητός του φίλου από το σχολείο. Παιδιά, αλήθεια. Μη σου τύχει τέτοιο πράγμα. Αλλά ακόμα και όταν το έμαθε, δεν δίστασε να τη ζητήσει να τον παντρευτεί και τώρα οι δυο του σχεδιάζουν το γάμο των ονείρων του. Βέβαια. Η κολλητή. Πρόσεξε. Ο 24χρονος Κρίστοφερ και ο 27χρονος Κέβιν ήταν αχώριστοι ως παιδιά και μεγαλώνουν μαζί ως φυσιολογικά αγόρια. Ναι. Οι δρόμοι τους χωρίστηκαν όταν μπήκαν στην εφηβεία και η μία έγινε τρελή. Για να το λέμε. Με τη διαφορά ότι ο Κέβιν δεν ήταν πια αγόρι, αλλά γυναίκα αφού είχε υποβληθεί σε επέμβαση αλλαγής φύλου. Ήταν φέη. Η έλξη μεταξύ τους ήταν αμοιβαία και πολύ σύντομα για ένα ζευγάρι. Όταν είδα τη Φέα ξανά, έμεινα με το πόσο όμορφη ήταν και την ερωτεύτηκα αμέσως, λέει ο ίδιος ο Κρίστοφερ και συνεχίζει. Μου πήρε λίγο χρόνο να ξεπεράσω το γεγονός ότι πρόκειται για τον καλύτερο μου φίλο, τον Κέβιν. αλλά δεν την κοίταξα ποτέ με άλλο τρόπο πέρα από το γεγονός ότι είναι μια πολύ όμορφη γυναίκα. Πες καλημέρα στην κοινότητα. Καλημέρα στην κοινότητα. Ευτυχώς εσύ έμεινες σταθερός. Ευτυχώς, Παναγία. Εγώ ατύχησα και δεν άλλαξα. δεν είμαι ταλαντούχος σήμερα. το βλέπω. Θα πω τίποτα χοντράδες να με συγκρατείτε. Όχι, θα συγκρατήσουμε. Λείπει το ταφ. Ποιο είναι το ταφ? Το τάλαντο. Στην Ιταλία έχεις πάει. Είναι ανομαλία να μάθεις καλύτερα ελληνικά στην Ιταλία. Ανέβαζε φωτογραφίες με Ιταλούς. Κάποια στιγμή δεν άντεξα. Του απάντησα. Καλά το έκανες. Όποιον αστυνομικό Ιταλό, καραμπινιέρο κτλ. Τάκ δίπλα του. Τάκ σέλφι. Να βάλω τραγούδι, τι να κάνω. Να βάλεις. Επιτυχία. Τι επιτυχία? Επιτυχία. Δεν επιτυχία. Μα δεν γίνεται, Μιχάλη. Με επιτυχία πρέπει να βάλεις. Δεν γίνεται διαφορετικά. Τι θες να βάλεις? Έτσι λέει το σενάριο. Οποιοδήποτε κουμπί και να πατήσει είναι επιτυχία. Από όλα αυτά τα 12. Όλα, ναι. Θα πατήσω αυτό. Πάς το διάλειμμα. Επιτυχία. Τι? Έχουμε ένα ένιγμα το οποίο αυτές τις μέρες δεν είναι να υπάρχει. Μάλιστα. Θα σου το πω εγώ. Υπάρχει ένα γκέι ζευγάρι διασύμων. Ο ένας είναι ηθοποιός και ο άλλος ηθοποιός, δηλαδή δύο ηθοποιοί. Εντάξει, ναι, τώρα γιατί μας το πεις και οι δύο ηθοποιοί λένε. Είναι καυτό θέμα, Μιχάλη. Είναι καυτό θέμα, Μιχάλη. Ο ένας από Κύπρο, ο άλλος από την Ελλάδα. Ποιος είναι από την Ελλάδα και ποιος είναι από το Κύπρο? Πού να ξέρω. Για τρελή... μάντεψε. Ποια είναι η τρελή, πιο τρελή από τις δύο, η Κυπρέα ή η Ελληνή? Και οι δύο τρελές είναι. Τέλεια. Μα πάντα αυτές οι δύο χώρες πηγαίναμε μαζί. Σε όλα τα θέματα. Δεν έχει. Έτσι. Υπήρχε η στήριξη. Αυτό. Παρακαλώ. Αυτό. Ακόμα δεν έχουν εμφανιστεί, αλλά εμείς γνωρίζουμε ποιες είναι. Ναι, ναι, καλέ. Θα το πούμε. Όχι, δεν θα το πούμε. Όχι, μην το πούμε. Πρέπει αμέσως, Μιχάλη. Μου, δεν το λέμε. Γιατί? Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Είναι νέο που το διάβασες. Ο Νίκος Μουρατίδης το έχει πει. Α. Το έχει σχεδόν πει. Έκανε την περιγραφή. Και πού τα ξέρει αυτά ο Νίκος? Πού τα ξέρει. Αρχάγγελος στο σπίτι της Ορφανού. Α, η Μίνα, η φίλη μας. Καλημέρα στη Μίνα Ορφανού. Καλημέρα. Η Μίνα Ορφανού. Ναι, η Μίνα. Η Μίνα. Η Μίνα. Η γνωστή Μίνα. Η γνωστή Μίνα. Πού? Αυτό. Καλημέρα. Αυτή. Όχι, δεν υπάρχει αυτό πια. Α, το άλλο. Το ψάξα. Δηλαδή. Δηλαδή, καλύτερα όταν είσαι ντεφορμέ. Ρε εσύ, Μιχάλη. Το κάπνισε. Ρε παιδιά. Ντροπή σα. Ντροπή σα. Το απόσπασμα που τελειώνει. Εδώ νομίζω πρέπει να τελειώσει. Ο Έλμιν θα σταματήσει το απόσπασμα τώρα.
Καλημέρα στο 4ο Γυμνάσιο Αχαρνών. Χρόνια πολλά λέει από την κυρία Βάσια των Καλλιτεχνικών. Καλημέρα σας, κυρία Βάσια. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Έτσι λέμε. Τι θα πει χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Χρόνια πολλά λέμε ανά πάση στιγμή. Γενικά. Τι είναι αυτό τώρα. Είναι και το Καλλιτεχνικών, κυρία. Ναι, είστε και το Καλλιτεχνικών, κυρία μου. Δηλαδή. Δεν λέμε. Λέμε Χριστός Ανέστη και απαντούμε εμείς αληθώς. Άκου χρόνια πολλά. Ότι τι λες τώρα τη δασκάλα. Την αριστεροσύνη μου μέσα. Αν είναι δυνατόν. Παρακαλώ, για ελάτε. Αστειεύομαι εδώ. Αναστάτωση σε αεροπλάνο της British Airways. Oh my God. Τι έγινε πάλι. Έφερε μία μεθυσμένη γυναίκα σε πτήση από το Kingston, τη Τζαμάικα. From Kingston Town. Ναι, ναι. Λέγεται το τραγούδι. From Kingston Town. Και με προορισμό το Gatwick του Λονδίνου, αυτή τη Βίτα Δούρα, το άλλο το άλλο. Ναι, ναι, ναι. Έτσι. Η οποία κατά τη διάρκεια της πτήσης, παιδιά, σηκώθηκε και έκανε striptease και είχε ένα αισθησιακό σεξ show. Δεν πάμε καλά. Έκανε striptease. Ερχόταν από Τζαμάικα και πηγαίνανε για Λονδίνο, για Gatwick. Και αυτή ξαφνικά στη μέση. Του βουβτού, ξαφνικά τα πετάει. Οι επιβάτες έμειναν με το στόμα ανοιχτό. Το πλήρωμα δεν χάρηκε καθόλου με τη συμπεριφορά της γυναίκας. Καθόλου όμως. Μια που την ώρα που χόρευε αυτή άρχισε να χτυπάει στο κεφάλι όλους τους άνδρες που βρισκόταν μέσα στο αεροπλάνο με ένα λαστιχένιο δονητή. Παίρναγε νταν, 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 νταν. Τα κουβαλούσε μαζί της όλα. Ναι, είχε, όχι, έναν είχε. Μα πού τον βρήκε, Μιχάλη του λαστιχένιο. Και παίρναγε και του λέγε τσάκα μια καμπούρα εσύ. Τσάκα μια καμπούρα εσύ. Φαντάζεσαι να σου τύχει κάτι τέτοιο. Θα μ' άρεσε. Θα ζω εσένα φυσικά. Οι αεροσυνοδοί την επανέφεραν στην τάξη, ενοχλήθηκε η αστυνομία του αεροδρομίου του Gatwick για να υποδεχτεί την άτακτη γυναίκα. Εκπρόσωπος της εταιρείας επιβεβαίωσε το γεγονός ότι ειδοποιήθηκε η αστυνομία, αλλά αρνήθηκε να κάνει περαιτέρω, διότι είμαστε Άγγλοι και έχουμε φλεγματικό χιούμορ και είπαμε δεν πειράζει τώρα. Τη κλέψανε και το δονητή οι Άγγλοι. Χρειάζεται, φέρτε εδώ. Ο καιρός. Παναγία μου. Δεν ήμουν έτοιμος γι' αυτό. Λίγη συνεργασία στην Αττική με πιθανότητα τοπικών βροχών και θερμοκρασίας 19 βαθμούς. Αυτά ήταν τα νέα μέχρι αυτή τη στιγμή. Τρίτη μέρα διαπραγματεύσεων στο Παρίσι από το Brussels Group που θα πρέπει να λέγεται Απαρί Group και έχουμε καλά νέα. Φτάνουμε στη συμφωνία. Λέει για τις ιδιωτικοποιήσεις και τα πρωτογενή. Πες μου για τα IOU. Αν και τα χαρτιά που θα παίρνεις και καλά. Αν είσαι δημόσιο υπάλληλο και υπάρχει μια τέτοια δυνατότητα, μια πιθανότητα λένε. Ναι, άμα δεν έχουμε λεφτά να σου δίνουν χαρτιπλή IOU. Δηλαδή γράψτα. I owe you. Φαντάζεσαι να έχω πάρτι στο Spell Club και να θέλει κάποιος να πληρώσει και να πάει με I owe you. Θα του πούνε fuck you. Ωραίο. Παρακαλώ. Χαρά, μια χαρά. Χριστός Ανέστη λέει και μαγκιά του. Έλα, για αφήστε αυτά. Μου λείψατε, λέει αγαπημένη μας παρεούλα. Ακόμα λέει ο Μουρλοκερκυραίος με το τσαχπίνικο μουστάκι του που του λέω, λέει καμιά φορά ο Αλέξανδρος. Α, εσένα λέει, δεν είναι Κερκυραίος. Δεν είναι Κερκυραίος. Απλώς στέλνει τη μητέρα του στην Κερκυρά που και που και την ξεφορτώνεται. Που είναι εκεί μια θιά του. Τι κάνει η μητέρα σου? Όλα καλά, δώσε τον Θεό την Έχει επιστρέψει. Έχει επιστρέψει, θα ξαναφύγει πάλι. Έχει βρυγκόμενο εκεί, στο λέω. Μην μου σώζετε στόπα. Μιχάλη μου, επειδή είδα ότι εδώ υπάρχει κρίση, πήγα έξω που δεν υπάρχει κρίση. Τέλειο. Πόσο πήγαινε ο καφές εκεί, τα φρέντο και τα... 8 ευρώ. 8 ευρώ. Ήθελα να τα δώσω. Τσάμπα, αγάπη μου. Τσάμπα. Δεν σημαίνει πως σου έλεγε ότι ήσουν Έλληνες και σε χρεώνανε παραπάνω. Όχι, 8 ευρώ. Γιατί τους χρωστάμε όλους αυτούς έξω. Όλες αυτές τις χώρες χρωστάμε. Δεν πειράζει, 8 ευρώ ήταν και 4,5 το σέρβις. Τι, σου κάνανε και κάτι άλλο. Τι. Όχι, Χριστιανέ, το σέρβις που μου φέρνανε. Δηλαδή, 8 και 4, 12. Ναι. Δεν πας καλά, ρε. Τσάμπα είναι. Καλή προσφορά είχε. Εκεί είναι για μένα. Εκεί πρέπει να πάω. Να δίνω 12 ευρώ. Δεν θα δώσω και 3 ευρώ μπουρμπουάρ. Δώσε. 15 ευρώ το. Μια χαρά, αυτό είναι. Το καφεδάκι. Το καφεδάκι. Τίποτα. Αυτό είναι, παιδιά. Λεφτά. Πολλά λεφτά. Εσύ τι έκανε. Στην Πάτρα, καπάκι. Χάλια. Χάλια, μαύρα. Εσύ. Εγώ εδώ ήμουν. Ταπεινά. Τι λε. Ακόμη απ' χάλια. Συμβαίνει. Καλέ, αυτή η σπαράζει. Χριστέ μου! Γιατί σπαράζουμε έτσι? Παναγία μου, έχω τρελαθεί. Χριστέ μου! Τι σημαίνει? Παναγία μου, ο Σάκης Μιχάλη μου θα τραγουδήσει. Ο Σάκης Ρουβάς θα τραγουδήσει Μίκη. Τι Μίκη, Μίκη Μάους? Όχι Μίκη. Θα πάει στην Disneyland? Ναι μου, όχι. Μίκη Θεοδωράκη Μιχάλη μου, στις 2 Μαΐου. Με αφορμή τα 90 γενέθλια του μουσικοσυνθέτη. Τι? Μισό λεπτό. Α, θα έχει τα γενέθλιά του ο Θοδωράκης. Ο Θοδωράκης, ναι, Μιχάλη. Γιατί το κάνει αυτό, στα 90. Του ήρθε καμιά μαρμαριγή του ανθρώπου. Γιατί. Παρακαλώ, παρακαλούμε τον μεγάλο μουσικοσυνθέτη μας. Καλύτερα να λείπει από τη χώρα και την ημέρα. Για φαντάζω, το φαντάζεσαι το Σάκη. Πώ το φαντάζεσαι. 3, 2, 1 και. Ένα το χελιδόνι. Ο Γιάννης η ακρίβη. Yeah!
Ο ήλιος έγρινε πολύ. Θα σου κάνω μακαρόνια με κύμα για να φας. Μπορεί δεν πάτε στο διάλογο εγώ. Θα σου κάνω και μασά στα πόδια. Σου αμπονάς. Σε ενημερώνω, Μιχάλη μου, για όλα τα μέρη του κόσμου. Τι έγινε το Πάσχα και μάθαμε ότι η Νεσχάν Μουλαζίν. Ποια? Η... Το μοντέλο, η Νεσχάν Μουλαζίν. Η Νεσχάν. Η Νεσχάν, παιδιά. Πού? Πού? Και... Ήταν εδώ πριν η Νεσχάν Μουλαζίν. Ε, θυμάμαι. Μοντέλο και τώρα τι κάνει. Πήγε στην Τουρκία, Μιχάλη μου. Για να γίνει. Για να γίνει ξεναγός Τούρκων επενδυτών. Α, πολύ ωραία. Συγκεκριμένα. Συγκεκριμένα, Μιχάλη μου, προσφέρει concierge και VIP services. Είναι σκάνη. Είναι σκάνη. Βεβαίως. Πού. Και. Και πού. Που ήταν μοντέλο και τώρα κάνει business. Άλλες. Τι άλλες. Μπράβο το κορίτσι. Αυτό με την καλή έννοια μου κάνει escort services. Με την καλή έννοια. Όλα με την καλή έννοια. Μπράβο. Καλές δουλειές. Έχει τηλέφωνο εκεί μέρη. Όχι. Σκέφτομαι να πάω Τουρκία. Μιχάλη μου, αν πατήσει Νεσχάν Μουλαζίν στο Facebook, στο Ιντερνετ, χαμός θα γίνει. Θα την βρει παντού. Καλές δουλειές, ευκαιρίες. Είναι σκάν. Πού και πού. Μπα. Παλιάνθρωπε. Alright. Οι κινέζικες αρχές, γιατί περιμένουμε αρκετούς κινέζους. Α, βεβαίως. Κατακτήσουν μια μαύρη λίστα των τουριστών που συμπεριφέρονται με αγένεια στο εξωτερικό έπειτα από πολυάριθμα περιστατικά Κινέζων που προκάλεσαν ενόχληση κατά τη διάρκεια των διακοπών τους. Φεύγοντας, όσοι φεύγουν από κινέζικα, από κινέζικα αεροδρόμια, τους δίνουν ένα στικάκι, γιατί αυτοί έχουν πάντα ένα τάμπλετ και έχουν, τα λοιπά. Ναι, το βάζουν και έχει οδηγίες. Και τους λέει λοιπόν να αποφεύγουν να ξύσουν τη μύτη τους. Απαγορεύεται να ουρούν μέσα στις πισίνες. Ή να κλέβουν τα ατομικά συσσωσίβια από τα αεροπλάνα. Και επίσης να μην κλάνουν. Να μην παίρνουν. Κάθε πρωί 7 με 10 καυτό Breakfast FM με το Μιχάλη. Στον 95,2 Athens DJ.